Χάρης Λάζος πληροφορεί τον Γκροντήρα ότι αποδέκτης του σημειώματος που άφησε στη ρεσεψιόν ο Πέτρος Γεράνης είναι ο Διαμαντογιάννης. Οι δύο άντρες, ύστερα από συλλογισμούς, συνδυασμούς και υποψίες, καταλήγουν στο συμπέρασμα ότι ο Πέτρος Γεράνης δεν πρέπει να είναι άλλος από τον Μάριο Μπάστα. Και το σχέδιο του εκβιασμού τους μπαίνει σε πράξη. Ο Διαμαντογιάννης βλέπει κάτω από το μπαλκόνι του τους αστυνομικούς να ερευνάνε το χώρο γύρω και σπέβδει και τηλεφωνεί στο Γεράνη. Τον συμβουλεύει να φύγει από τον Ξένιο Δία το συντομότερο. Ο Δούκας επισκέπτεται τη Δάφνη στο δωμάτιό της και προσπαθεί να την εξαγοράσει για να του αποκαλύψει ποιοι από τους εχθρούς του κρύβονται πίσω από την έρευνά της για το έγκλημα της Νέλης Σαρίμπη. Η Δάφνη αναστατωμένη του δείχνει την πόρτα. Ο Κώστας τηλεφωνεί στη Δάφνη και την πληροφορεί πως ο Διαμαντογιάννης αναχωρεί από το ξενοδοχείο και την προσκαλεί να τον συνοδέψει στο νοσοκομείο για να επισκεφτούν τον Γιώργο Κονταξή. Οι άλλοι δύο καμπαλέρος, Τράγκας και Τσιάκας, με την εφημερίδα της συνέντευξης υπομάλης, χτυπούν την πόρτα του Μιλτιάδη Δούκα για να του ζητήσουν εξηγήσεις. Εμφανίζεται η Αθηνά, που με μια επιθετική τακτική τους αφοπλίζει, τους αποκαλύπτει ότι ο Μάριος Μπάστας βρίσκεται στον Ξένιο Δία και τους συμβουλεύει να δράσουν αμέσως. Ο Πέτρος Γεράνης ετοιμάζει τη βαλίτσα του όταν χτυπάει η πόρτα και μπαίνει ο Χάρης Λάζος. Ο Χάρης εκβιάζει το Γεράνη ζητώντας του χρήματα. Έρχεται η Αλεξάνδρα για να βοηθήσει το Γεράνη, αλλά ο Χάρης είναι ανένδοτος. Ή τα χρήματα που προσφέρει ο Δούκας για να πάρει στην κατοχή του το ημερολόγιο ή το ίδιο το ημερολόγιο. Ο Γιώργος Κονταξής εξομολογείται στον Κώστα ότι για το κολλιέ και τη διάρρηξη στο δωμάτιο της Πάσχου ηθικός αυτούργος είναι ο Χάρης Λάζος. Ο Πέτρος Γεράνης τηλεφωνεί στη ρεσεψιόν για να του κλείσουν μια θέση για το Αμβούργο. Η Αθηνά Δούκα, όρθια στη ρεσεψιόν, ψάχνοντας το Δούκα κάτω από την παρακολούθηση του Αβδουλίδη, ακούει ότι ο Πέτρος Γεράνης ετοιμάζεται να φύγει. Μήπως άφησε για μένα κανένα μήνυμα? Μήνυμα όχι, αλλά νομίζω πως τον είδα που βγήκε έξω πριν μια ώρα. Ευχαριστώ. Παρακαλώ. Εμπρός. Καλημέρα. Μπέλα, εσύ είσαι? Εγώ είμαι, καλά το κατάλαβες. Πού βρίσκεσαι? Στα Γιάννενα, πού αλλού? Ακούγεσαι τόσο καθαρά που είχα την εντύπωση ότι ήσουν κάτω από τη ρεσεψιόν. Όχι, δεν ήρθα. Ούτε πρόκειται να ξανάρθω. Τι είπες? Δεν κατάλαβα. Κατάλαβες πολύ καλά. Μπέλα, μου λείπεις. Άστα αυτά και άκου γιατί σε πήρα. Μπέλα, άκουσέ με. Χωρίς εσένα... Τέλος θα μ' αφήσεις να σου πω γιατί σε πήρα, θα το κλείσω. Καλά, εντάξει. Λέγει. Λοιπόν, στο δωμάτιό μου έχω αφήσει μερικά πράγματα που μου χρειάζονται. Βάλτε στη βαλίτσα που έχω στην τουλάπα και κατέβασέ τα στη ρεσεψιόν. Θα στείλω κάποιον να τα πάρει. Αντίο και καλή τύχη. Μπέλα, Ναι, παρακαλώ. Κροντιράσα εδώ. Στέλνετε με ένα μπουκάλι βίσκι.
Και κλείστε μου τους λογαριασμούς. Ναι, και τους στήριξη. Ευχαριστώ. Τι έχεις? Σκέφτομαι. Πώς είναι δυνατόν ένας άνθρωπος να τσακίσει έτσι τη ζωή του τζάμπα και βέρεσε. Ίσως τελικά ο Δούκας είχε δίκιο. Τα αδύναμα πρόβατα τα ξεκομμένα από το κοπάδι. Τα τρώει ο λύκος. Τώρα μη θα ρίσω ότι κι ο άλλος, ο δίθεν δυνατός, θα επιβιώσει. Ποιος, ο Χάρης? Ευάλωτος είναι κι αυτός. Από άλλη πλευρά βέβαια. Και δεν ξέρω πώς να τον αντιμετωπίσω. Θα σώψονται αυτοί που δεν φρόντισαν να καταλάβουν τα παιδιά τους όταν έπρεπε. Καλύτερα να μην την κατεβάσει τη βαλίτσα κάτω. Να τηλεφωνήσουμε να έρθει ένα γκρούμ να την πάρει. Στο μεταξύ θα έχω ειδοποιήσει εγώ να έρθει ένα ταξί. Και όλα αυτά σε 10 λεπτά από τώρα. Εντάξει. Σήκωσε το. Παρακαλώ. Παρακαλώ. Με συγχωρείτε, κάποιο λάθος έγινε. Με συγχωρείτε. Ποιος ήταν? Κάποια γυναίκα. Αλλά άκουσε γυναικεία φωνή και θα νόμιζε πως έκανε λάθος. Μήπως ήταν η Μπέλα? Όχι, όχι, δεν νομίζω. Σήκωσε το εσύ τώρα. Εμπρός. Μάριε, είμαι η Ερασμία. Η Ερασμία Τράγκα. Είμαι εδώ με το σύλλογο. Εσύ μπορεί να μην με είδες. Αλλά εγώ σε γνώρισα από την πρώτη στιγμή που φτάσαμε. Από εκείνη τη στιγμή ζω το μαρτύριο που ζούσα και τότε όταν ερχόσουν στο σπίτι και παρέδιδες μαθήματα στο γιο μου τον Άρη. Θυμάσαι. Όμως τώρα φύγε. Φύγε από το ξενοδοχείο όσο μπορείς πιο γρήγορα. Σε αναγνώρισα και κινδυνεύεις. Φύγε από άλλη πόρτα, όχι από την κεντρική. Φύγε. Γίνεται. Πέρασε. Τι είναι αυτά? Αυτά που βλέπεις. Αυτή είναι η βέλετσα της Μπέλας και τα πράγματά της. Ακριβώς. Θα έρθει να τα πάρει? Όχι, μου τηλεφώνησε. Α, θα της τα πας εσύ. Ούτε. Τότε? Α, κατάλαβα. Θα πας να τη συναντήσεις. Πας να μου το σκάσεις, έτσι? Μην είσαι ανόητος. Τότε πες μου τι συμβαίνει. Δεν συμβαίνει τίποτα. Καλύτερα να μου πεις εσύ τι έγινε. Του έδωσα προθεσμία 1 ώρα και θέλω να με βοηθήσεις. Ξέχασέ με. Γιατί? Τι μεσολάβηση? Δεν έχει σημασία. Πώς δεν έχει? Έχει και παραέχει. Τώρα θα κάνουμε τη μεγάλη μπάζα. Τα έχω κανονισμένα όλα. Σε 1 ώρα θα βρεθούμε μπροστά σε πολλά λεφτά και θα γίνουμε καπνός. Φτάνει μονάχα να με βοηθήσεις. Σε συμβουλεύω να τα παρατήσεις. Σταμάτα να πίνεις!
Μη με κάνεις να χάσω την υπομονή μου. Ορίστε, πάρ' το. Αλλά σου μιλάω για μια δουλειά που μαζί στήσαμε και εσύ τώρα με γράφεις. Αλλά στο λέω, θα συνεχίσω μέχρι το τέλος και θα κερδίσω, θα δεις. Θα χάσεις. Γιατί ο Γεράνης είναι αποφασισμένος για όλα. Γι' αυτό σε συμβουλεύω παράτατα. Τι στο διάλογο σου είπα αυτή η πόρνη από το τηλέφωνο και σε έκανε έτσι, μπορεί να μου πεις. Κοίταξε, δεν θέλω να βρωμίσω τα χέρια μου. Τότε πες μου γιατί κολώνεις. Γιατί οι άλλοι ξέρουν για μας όπως ξέρουμε εμείς για αυτούς. Γι' αυτό σου λέω παράτατα. Ωραία. Τώρα που φτάσαμε στο τέλος, αυτή η δουλειά έχει πολλά λεφτά. Και κινδύνους. Γιατί για να κάνεις αυτή τη δουλειά χρειάζονται προσόντα. Για να είσαι εκβιαστής χρειάζονται προσόντα. Και εμείς δεν τα έχουμε. Γι' αυτό σου λέω παράτατα. Για αυτούς τους λόγους και για μερικούς ακόμα αποφάσισα να φύγω. Να φύγεις. Ναι. Να πας πού? Θα τραβήξω τη ζωή μου. Και εγώ τι θα απογίνω? Εσύ. Δεν νομίζω ότι με χρειάζεσαι πια. Ναι. Σωστά. Δεν χρειάζομαι εσένα. Χρειάζομαι όμως το μερτικό από τη δουλειά που μαζί κάναμε. Θέλω τα λεφτά μου, καταλαβαίνεις. Τα λεφτά σου και το μερτικό σου τα έχεις πάρει και με το παραπάνω. Α, έτσι, Λοιπόν, μη μου ξηγές εμένα έτσι, πούστηκα για Άλλη μια κουβέντα και θα σε πετάξω από το μπαλκόνι. Όπως έπεσε ο φίλος σου και μου το έκρυψες. Όπως με έκρυψες για το κολλιέ που άπαξες από την Πάσχο και για το μισό εκατομμύριο που κράτησες. Αλήτη. Αλήτησες. Σου έδωσα μια ευκαιρία για να γίνεις άνθρωπος. Αλλά εσύ θες να γυρίσεις στο πεζοδρόμιο. Και εκεί θα ψοφήσεις. Κοίταξε, το ξενοδοχείο είναι πληρωμένο. Όπως και οι λογαριασμοί σου, τα πάντα. Μάζεψέ τα λοιπόν και χάσω από μπροστά μου. Άκουσες τι σου είπα!
Αθηνά, πώς βρέθηκες εσύ εδώ έξω, τι γυρεύεις? Ό,τι κι εσύ, Σπύρο. Εγώ τι δεν καταλαβαίνω. Ήρθα να ευχηθώ καλοκατεβόδιο σε έναν παλιό φίλο. Γι' αυτό δεν ήρθες κι εσύ. Είσαι έξυπνη, Αθηνά. Και η φαντασία σου τρέχει. Και μερικές φορές περισσότερο από όσο πρέπει. Σπύρο, αλίμονο σε αυτούς που θέλουν να ξεθάψουν τον Μάριο Μπάστα. Θα τα ξαναπούμε. Έχω δουλειά τώρα. Άργησες. Καλά. Εσύ δεν μου είπες να κάνω όση ώρα θέλω, φτάνει να τελειώσω τη δουλειά που με έστειλες. Την τέλειωσες? Όχι ακόμα. Πες μου, τι έκανες? Η δουλειά πάει πάρα πολύ καλά. Πες μου, τι έκανα μια λεπτομέρεια. Άκου. Από εδώ και πέρα για κάθε πληροφορία που θα σου δίνω, θέλω να την πληρώνομαι. Μπα. Και από μένα? Από όλους. Εσύ δεν πληρώνεσαι από το Δούκα για τις εκδουλεύσεις που του προσφέρεις? Δεν έχω ανάγκη εγώ τα λεφτά του Δούκα. Α, ναι. Τότε γιατί τρέχεις να τον εξυπηρετήσεις? Και στέλνεις εμένα πρωί-πρωί στη φωλιά του Λύκου να πάω να πάρω το ημερολόγιο? Γιατί ο Δούκας είναι φίλος μου. Και θέλω να τον βοηθήσω, επειδή πιστεύω ότι έχει πέσει σε παγίδα. Αλλά το κάνω και για σένα. Νομίζω ότι μου είπες ότι χρειάζεσαι χρήματα, έτσι δεν είναι? Άκου. Εγώ θέλω να σου δώσω κάποιες πληροφορίες, αλλά θέλω και να ξέρω τι έχω να παίρνω. Τι είδους πληροφορίες? Ποιον αφορούν, εμένα ή το Δούκα? Όλο το σύλλογο. Για λέγει. Πόσα? Να ακούσω πρώτα και μετά θα τις εκτιμήσω. Εντάξει. Αλλά το καλό που σου θέλω. Φρόντισε να μην μου φερθείς κάρτα. Λέγε εσύ και εγώ θα κρίνω. Ωραία, λοιπόν. Πρώτον, το ημερολόγιο βρίσκεται στα χέρια του Μάριου Μπάστα. Δεύτερον, ο Μάριος Μπάστας βρίσκεται εδώ, στο Ξένιο Δία. Έχει έρθει με το όνομα Πέτρος Γεράνης. Τρίτον, αυτή τη στιγμή στο δωμάτιο του Μάριου Μπάστα ή Πέτρου Γεράνη βρίσκεται ο Σπύρος Αυδουλίδης. Λάθος. Η Αλεξάνδρα Χατζή, η πρόεδρος του συλλόγου σας. Λοιπόν, πόσα? Στάσου ένα λεπτό να ηρεμήσω. Αυτά που είπες είναι φοβερά. Ναι, φοβερά και κοστίζουν. Δεν έχω πάρα πολύ χρόνο μπροστά μου. Λέγε πόσα. Καταρχήν, οι πληροφορίες σου αφορούν το Δούκα. Αυτός θα σε πληρώσει. Εγώ δεν έχω χρήματα. Α, ναι. Πριν μας έλεγες τα αντίθετα. Ότι έχεις τα δικά σου χρήματα, ότι δεν έχεις ανάγκη τα λεφτά του Δούκα και κάτι τέτοια. Τι έγινε τώρα? Έχω για μένα, όχι για τις δουλειές του Δούκα. Κοίτα, πρέπει να φύγω αμέσως. Δώσ' μου εμένα τα χρήματα τώρα και τα παίρνεις εσύ από το Δούκα αργότερα. Δηλαδή, τι ακριβώς ζητάς? 10 εκατομμύρια. Τόσα δεν είπες ότι πληρώνει? Δεν έχω τόσα χρήματα. Τα κοσμήματά σου τότε. Είσαι τρελός. Όχι περισσότερο από σένα. Ακού, εμείς πέρασαμε πολύ ωραία στιγμές μαζί. Δώσε μου τα κοσμήματα σου τώρα, γιατί μπορώ να στα πάρω με το ζόρι. Και δεν θέλω.
το εισιτήριό σας.
Παρακαλώ κύριε, τι θα πάρετε? Ένα καφέ. Δυστυχώς κύριε, εδώ δεν σερβίρουμε καφέ. Μόνο αν θέλετε να γευματίσετε. Όχι, ευχαριστώ. Θα ταξιδέψω και δεν έχω καιρό. Δεν κατάλαβα ότι σερβίρετε μόνο φαγητό. Με συγχωρείτε. Παρακαλώ. Με συγχωρείτε, ο κύριος Μπάστας. Όχι. Συγγνώμη. Λάθος. Μάριε. Εσύ βέβαια δεν με θυμήθηκες, αλλά εγώ σε γνώρισα αμέσως. Αν και έχουν περάσει αρκετά χρόνια από τότε, αλλά φυσιογνωμίες σαν και τη δική σου δεν ξεχνιούνται εύκολα.